παιδιά, πριν λίγο πάλι έκανα βίντεο με αυτό εδώ, αλλά δεν μου βγήκε καλό και να δω τα νάιλωνα και ακόμα εδώ να μου κάτι. Ναι, μα δεν θυμήθηκα αυτό ακριβώς. Ναι, τέλος πάντων, και σήμερα θα κάνω από εδώ το έχω δείχνει ποτέ αυτό. Ναι, είναι αυτό εδώ πέρα. Και επόμενα θα ανοίξουμε. Είναι σε ένα καπάκι. Και εδώ πέρα και δύο έχει ναιλόνι, αλλά έχει να κάνω το βίντεο. Πες το πώς είναι. Το γλυφιζό είναι μαλακό. Και η ζάχαρη. Το βλέπω. Σε όλα αυτά με βλέπετε και εγώ να το βλέπω. Εσείς βλέπετε εδώ. Να την ζάχαρη. Wow. Είναι μικρά ζαχαράκια. Ναι. Και τώρα αυτό πρέπει να το κολλήσω εδώ πάνω. Ναι. Η ζάχαρη είναι τέλεια. Αλήθεια. Είναι τέλεια. Δεν γίνεται. Why not? Και τώρα αυτό. Αυτό μπορούσε να γίνει και έτσι γλυφιτζούρι. Ας πούμε να το αναποδογύριζα το καπάκι και να γινόταν έτσι γλυφιτζούρι. Αλλά bye. Bye θέλω να πω. Και από την άλλη, καλύτερα το σκέφτομαι. Μπορώ να βάλω τις ζαχαρίτσες. Όπα. Ναι. Κοιτάξτε πως είναι οι ζαχαρίτσες που κάτω από τη φιτζούλα. Τώρα όλες αυτές τις ζαχαρίτσες θα τις φάω. Είναι ξινές. Είναι ξινές μαζί. Sorry με το κοντά είναι ο μπαμπάς μου. Κάτι κάνει, δεν ξέρω. Μισό λεπτό να δω. Τι κάνει. Κάτι καρφώνει. Αλλά πάλι μ' αρέσει αυτή η ξύνζα. Καλά, μ' αρέσει αυτό γιατί δεν έχει πολλά. Γιατί θα λέγαμε τι έχει μετά. Έδωσα. Ναι, τα έχουμε πίνει σπινάκια. Δεν έχω νερό εδώ, για να είναι παγιάτικο. Εντάξει, ορίστε μετά. Λοιπόν, αυτό και αυτό το βίντεο. Πήρε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και στο κανάλι για να δείτε πολύ φυσικά και μου στο επόμενο επεισόδιο. Δικό μου επεισόδιο. Yes. Τώρα επιτέλους με το iPhone μου μπορώ να
σχόλια, νομίζω. Λοιπόν, έχει γίνει τώρα μια μπερδίκλωση. Θα σας μιλάω και για άλλα πράγματα. Έχει γίνει τώρα μια μπερδίκλωση. Δηλαδή, μπερδίκλωση που εννοώ. Τώρα θα δείτε. Να ξαπλώσω. Μπερδίκλωση που εννοώ, δεν ξέρω αν με βλέπετε, ναι, είμαι σίγουρη ότι με βλέπετε. Εδώ, μπερδίκλωση που εννοώ είναι ότι τέτοιο δεν με αφήνει να βλέπω μερικά βίντεο που... Ναι, δεν με αφήνει να βλέπω μερικά βίντεο που δείχνουν χαζομάρες. Όχι χαζομάρες, δεν ξέρω τι δείχνουν. Τέτοιο βίντεο που πρέπει να είμαι πάνω των 18 χρονών για να τα δω. Για ποιο λόγο YouTube, για ποιο λόγο... Βασικά Google και YouTube, ένα από τα δύο. Σας παρακαλώ κάτι να γίνει με αυτό το πράγμα. Καλά πράγμα έχω βάλει 17 χρονών, τέλος πάντων. Ναι, κάποιος να μου γράψει στα σχόλια, άμα μπορεί, please, σας παρακαλώ. Γιατί σε ένα βίντεο χθες που είδα είχα 100 προβολές και ούτε ένα subscribe. Γιατί ρε παιδιά, τόσο πολύ με μισείτε. Καλά, ξέρω με μισείτε, το λέω. Αλλά άμα με μισείτε, γράψτε στα σχόλια. Σταμάτα να κάνεις βίντεο και σταματάω, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Τουλάχιστον να μου πείτε ή συνέχισε να μου πείτε ή σταμάτα να μου πείτε. Κάτι να μου πείτε. Ή τουλάχιστον ένα γεια, θα προσπαθήσω να σας απαντήσω. Γιατί με το tablet δεν μπορώ να απαντάω. Όχι, τι γίνεται. Σκέφτηκα μια χαζομάρα. Ναι. Όχι. Λοιπόν, τελειώνουμε λίγο γρήγορα το βίντεο γιατί δεν έχω και μπαταρία. 4% έχω. Ναι, εντάξει. Θα σας αποχαιρετήσω με αυτό εδώ. Το φρίζει παπ. Αχ, που πιάνω. Ναι. Γεια σας. Είμαι με το tablet βασικά. Ναι. Γεια σας.